1-0 η κόκκινη, σειρά του Νίκου Γιάννη απέναντι στον Κωνσταντίνο Εμμανουήλ. Έτοιμοι. Το λάθος του Σπύρου Μαρτίν Γκαμπρίλ στίχησε τον πρώτο πόντο, τον οποίο πήραν οι κόκκινοι. Είναι πολλές οι διαδικασίες τις οποίες πρέπει να ακολουθήσουν οι παίκτες και σίγουρα θέλει και καθαρό μυαλό. Ο Νίκος έχασε λίγο την ισορροπία, του προσγειώθηκε εκεί με το κεφάλι. Βαρύς αναστεναγμός Αρεμπέτης και συνεχίζει. Έρχεται και ο Εμμανουήλ τώρα στο δικτάκι. Ο Νίκος έχει το προβάδισμα. Φωνάζει εκεί ο Τάκης στον Εμμανουήλ. Να κάνει πιο γρήγορα, αρχίζουν με επιτακτικό ύφος να πετούν οι μπλε. Από τον Κωνσταντίνο να κάνει πιο γρήγορα. Ήδη έχουν χάσει τον πρώτο αγώνα. Βρίσκονται πίσω στο σκορ με 1-0. Και ο Νίκος Γιάννης ήδη στείνει τα πυράκια του. Συνέχεια θα πρέπει να βάλει το δεύτερο ξύλινο στεφάνι για να πετύχει 3 επιτυχημένες βολές. Ο Κωνσταντίνος βάζει και αυτός γρήγορα τους Σπύρους. Με υπερένταση εκεί οι κινήσεις του. Τοποθετεί το στεφάνι πρώτος ο Νίκος. Φωνάζει ο Σπύρος εκεί. Έχει βάλει ανάποδα ένα πυράκι ο Κωνσταντίνος. Τώρα θα βάλει και το στεφάνι του και μπορεί να επιστρέψει να κάνει βολές. Δεν έβαλε βολή ο Νίκος Γιάννης, ο Κωνσταντίνος. Λίγο ψηλά η πρώτη βολή του. Η δεύτερη και αυτή περνάει πίσω από το στόχο. Καρφώθηκε μια μπάλα εκεί του Νίκου, την αφήνει, πρώτο καλάθι και για τους δύο. Παραλίγο το δεύτερο για τον Νίκο, τρέχει να μαζέψει. Επιστρέφει ο Εμμανουήλ, προσπαθεί να κρατήσει 2 μπάλες. 2 καρπούζες σε μια μασχάλη. Δεύτερο καλάθι από τον Νίκο Γιάννη. Δεύτερο και από τον Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος μπορεί να πάρει τον πόντο τώρα. Σημαδεύει και θα το κάνει. 1-1 το σκορ.